Και θα έχουμε τη δυνατότητα να συζητήσουμε μία σειρά από τέτοια θέματα μαζί με τον Αντιπρόεδρο της Σοσιαλιστικής Ομάδας για τα θέματα Διεθνών Σχέσεων, Άμυνας και Ασφάλειας και Ευρωβουλευτή του ΠΑΣΟΚ Κινάλη, τον κύριο Γιάννη Μανάτη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Κύριε Μανιάτη, θα ξεκινήσω από το τελευταίο, γιατί διαμορφώνεται αυτές τις ώρες, αυτά τα λεπτά, μια ισορροπία τρόμου στη Μέση Ανατολή. Και πάμε ίσως και σε μια περιφερειακή σύγκρουση με παγκόσμιες πια επιπτώσεις. Η θέση της Ευρώπης ποια είναι, γιατί πριν από λίγες ημέρες είχατε κι εσείς μια σημαντική παρέμβαση στο πλαίσιο της ευρωπαϊκής, να το πω έτσι, αμυντικής βιομηχανίας. Ποια μπορεί να είναι και ποια πρέπει να είναι. Να σας το βάλω λίγο στο ευρύτερο πλαίσιο. Εγώ έχω αναλάβει εκ μέρους των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών και Δημοκρατών τρία βασικά χαρτοφυλάκια, ας το πούμε έτσι, σε εισαγωγικά. Το χαρτοφυλάκιο της εξωτερικής πολιτικής της Ευρώπης, και αυτό σχετίζεται με αυτό που συζητούμε τώρα. Το χαρτοφυλάκιο της άμυνας της Ευρώπης και της αμυντικής βιομηχανίας. Και το τρίτο, το χαρτοφυλάκιο της εξωτερικής πολιτικής και της ασφάλειας σε σχέση με την ενέργεια. Άρα είναι τρία θέματα, τρεις τομείς δραστηριοτήτων που άπτονται άμεσα όλων αυτών των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε τώρα. Όλοι παρακολουθούμε με κομμένια ανάσα το τι γίνεται στο Ιράν και το Ισραήλ. Ευχόμαστε να μην κλιμακωθεί σε ανεξέλεκτο βαθμό, γιατί κλιμάκωση θα υπάρξει έτσι κι αλλιώς, αλλά τουλάχιστον να είναι σε όποιο βαθμό γίνεται να είναι ελεγχόμενη, διότι εκτός των άλλων, εκτός των μεγάλων γεωπολιτικών κινδύνων, θα έχουμε και προβλήματα σίγουρα σε σχέση με τα ζητήματα της μετανάστευσης και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και πιθανά και στην Νότια Ιταλία. Άρα είναι μια προσπάθεια που πρέπει να καταβάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, προκειμένου να, όσο δυνατόν, να μειωθούν αυτοί οι κίνδυνοι. Βέβαια, εδώ να σημειώσουμε, και αυτό είναι από τα μεγάλα θέματα που θα αντιμετωπίσουμε την επόμενη πενταετία, ότι δυστυχώς στην διεθνοπολιτική σκηνή η Ευρώπη είναι ένας πολύ μικρός παίχτης. Οι μεγάλοι παίχτες είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία, η Κίνα κλπ. Και μία προσπάθεια που θα καταβάλουμε θα είναι πραγματικά να αποκτήσει μία μεγαλύτερη ισχύ η Ευρώπη, διότι διαφορετικά δεν γίνεται τα συμφέροντα των Ευρωπαίων πολιτών και ασφαλώς και των Ελλήνων πολιτών να προστατεύονται μόνο από τις Ηνωμένες Πολιτείες μέσω του ΝΑΤΟ ή μέσω άλλων συμμαχιών. Άρα έχουμε ένα τεράστιο, πολύ μεγάλο πρόβλημα και μακάρι οι επόμενες ώρες και μέρες να φέρουν μια ως το δυνατόν μικρότερη κλιμάκωση στην ευρύτερη γειτονιά μας που είναι η Μέση Ανατολή. Οι προκλήσεις δεν είναι μόνο αυτές. Θα πω ότι έρχονται από το ευρύτερο έτσι, σκηνικό στο οποίο αναφέρεται ο ευρωπαϊκός χώρος και γι' αυτό μιλήσατε και για την ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία. Ανταποκρίνεται σε αυτές τις σύγχρονες, να το πω έτσι, προκλήσεις. Κοιτάξτε, η ευρωπαϊκή αμυντική βιομηχανία είναι μια μεγάλη πρόκληση. Εμείς το θέσαμε ως θέμα και μάλιστα και εγώ ίδιος την κυρία Φόντερ Λάιεν όταν ήρθε για ακρόαση στην δική μας πολιτική ομάδα. Θα δημιουργηθεί θέση επιτρόπου αμυντικής, επιτρόπου άμυνα, ο οποίος θα συνεργάζεται με την Κάγια Κάλλας, την νέα ύπατη εκπρόσωπο για τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Είναι τα δύο πρόσωπα με τα οποία και εγώ προσωπικά θα έχω συνεργασία στα θέματα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας. Εδώ λοιπόν ήρθε και ένα θέμα που έχει άμεση σχέση με την Ελλάδα. Το θέμα είναι πρώτον να διαμορφώσουμε αμυντική πολιτική της Ευρώπης, η οποία από τη Φιλανδία και την Εσθονία μέχρι την Ελλάδα και την Κύπρο θα διαμορφώσει ένα τείχος προστασίας μαζί με τις εθνικές ένοπλες δυνάμεις, έτσι ώστε να έχουμε και μια ευρωπαϊκή αμυντική προστασία και βεβαίως το ζήτημα της ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας. Η βιομηχανία τι σημαίνει, πρακτικά να μην αγοράζουμε πια τα ευρωπαϊκά κράτη τον αμυντικό μας εξοπλισμό μόνο κυρίως από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά να αναπτύξουμε μια ευρωπαϊκή βιομηχανία όπου εδώ η Ελλάδα μπορεί να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Εγώ ζήτησα να συμμετέχουν όλα τα κράτη-μέλη ισότιμα και όχι μόνο οι μεγάλοι παίκτες, δηλαδή Γαλλία, Γερμανία, Ισπανία, και να συμμετέχουν επίσης και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Είναι μια δεύτερη διάσταση που προτίθεμαι να θέσω το επόμενο χρονικό διάστημα, διότι η Ελλάδα έχει πολύ σημαντικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις οι οποίες μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν σε αυτή την κατεύθυνση. Άρα έχουμε αυτά τα δύο μεγάλα θέματα μπροστά μας. Ελπίζω η επόμενη πενταετία είναι χρήσιμη.
Πάμε λίγο να δούμε αυτό που καταγγείλατε χθες, και δεν είναι μία καταγγελία. Θα πω ότι είσαστε από τους λίγους Έλληνες πολιτικούς που έθεσαν αυτό το ζήτημα πλέον και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, λοιπόν, το ζήτημα των σοβαρών καταγγελιών που έγιναν από το κόμμα της Ελληνικής Εθνικής Μειονότητας στη Βόρεια Ήπειρο για τις παρατυπίες στις αλβανικές εκλογές. Εδώ νομίζω ότι κάπου έχουμε ξεπεράσει κάποια όρια με τις φιλοδοξίες αλλά και με τις πρακτικές της Αλβανίας. Ο όρος παρατυπία που χρησιμοποιήσατε κι εσείς και που κι εγώ χρησιμοποίησα στο κείμενό μου περισσότερο για λόγους ευπρέπειας, είναι ένας πολύ ασθενής όρος, διότι αυτά που συνέβησαν στην Αλβανία, αυτά που συμβαίνουν εδώ και πολλούς μήνες στην Αλβανία, με τη συμπεριφορά της αλβανικής δικαιοσύνης και της αλβανικής κυβέρνησης σε βάρος του Φρέντι Μπελέρη, αλλά και αυτά που έγιναν την Κυριακή σε βάρος του δικαιώματος των εκλογών των Ελλήνων μειονοτικών στην Βόρεια Ήπειρο, ξεπερνούν αυτά που θα μπορούσε κανείς να ανεχθεί. Εξηγούμε. Είχαμε εκλογές με υποψηφίους, ένας των οποίων ήταν ο εκλεκτός του Έντι Ράμα, και μάλιστα ο Έντι Ράμα είχε κάνει και προεκλογική εκστρατεία για το συγκεκριμένο υποψήφιο, και είχαμε και τον υποψήφιο που στήριζε η ελληνική μειονότητα και το κόμμα της Ομόνιας. Ενώ λοιπόν θα έπρεπε, εάν ήταν ένα ευνομούμενο κράτος η Αλβανία, τα πράγματα να γίνουν έτσι όπως έγιναν και στις προηγούμενες εκλογές, τώρα είχαμε τα εξής νέα δεδομένα. Πρώτον, προσθέθηκαν 311 νέοι ψηφίσαντες, οι οποίοι ουσιαστικά μεταφέρθηκαν από άλλες περιοχές σύμφωνα με τις καταγγελίες της Ομόνιας. Δεύτερον, περίπου 6.000 Έλληνες μειονοτικοί που ψήφισαν στις προηγούμενες εκλογές δεν ψήφισαν αυτή τη φορά με την πρόφαση ότι είχαν λήξει ταυτότητες στα διαβατήριά τους. Σας θυμίζω ότι όταν λήγει ταυτότητα, αυτό ακόμη και στην Ελλάδα, όταν παλιά ψηφίζαμε με τον παραδοσιακό τρόπο, η ταυτότητα συνεχίζει να ισχύει ακόμη και αν έχει λήξει. Η αλβανική λοιπόν κυβέρνηση θεώρησε ότι τώρα στις επαναληπτικές εκλογές έπρεπε να έχουν καινούργιες ταυτότητες, και οι περισσότεροι άνθρωποι βέβαια δεν είχαν. Και το τρίτο σημείο είναι ότι υπήρξαν σημαντικά φαινόμενα βίας και βιαιοτήτων σε βάρος των πολιτών. Τα τρία αυτά στοιχεία, εγώ με κείμενό μου ερώτησης προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πια, τα κατήγγειλα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και για να σας πω τη διαδικασία, εγώ και ως αντιπρόεδρος των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών και Δημοκρατών ρωτώ την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πια τι προτίθεται να πράξει, προκειμένου από τη μια να διερευνηθούν οι καταγγελίες τις οποίες έκανε η Ομόνια και κάνω και εγώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, και δεύτερον, ποια μέτρα προτίθεται να πάρει προκειμένου να προστατευτούν οι περιουσίες των Ελλήνων μειονοτικών στη Χιμάρα, γιατί ξέρουμε το παιχνίδι που παίζει ο Έντι Ράμα στη Χιμάρα είναι το ζήτημα της παραλίας και ποιος θα εκμεταλλευτεί τουριστικά την υπέροχη παραλιακή έκθεση της Χιμάρας. Ναι, εδώ λοιπόν, πάντως εδώ θα έπρεπε να υπάρχει και μια μεγαλύτερη, πιο έντονη αντίδραση από την ελληνική κυβέρνηση, να το πω έτσι. Αυτό ακριβώς θα πω. Υπάρχουν δύο θέματα. Πρώτον, εγώ είμαι βέβαιος ότι, και σας το λέω ευθέως, η ελληνική κυβέρνηση έπρεπε να αντιδράσει πολύ πιο έντονα. Και το δεύτερο σημείο είναι ότι με τη δική μου υπογραφή το θέμα πια ανάγεται στο ανώτερο δυνατό επίπεδο, διότι η Αλβανία, σας θυμίζω, είναι χώρα προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση μαζί με κάποιες άλλες χώρες των Δυτικών Βαλκανίων, άρα είναι υποχρεωμένη να σέβεται τις αρχές και τους κανόνες του ευρωπαϊκού δικαίου και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Αυτά λοιπόν τα σημεία τα αναδεικνύω, και πια φέρνω και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πρώτων ευθυνών της, γιατί πια δεν είναι μόνο η Ελλάδα που πρέπει να αντιμετωπίσει αυτά τα θέματα. Ως ένα υποένταξη κράτος, η Αλβανία πρέπει να λογοδοτεί και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Θέλω να ελπίζω λοιπόν ότι τις επόμενες λίγες εβδομάδες που θα έχω την απάντηση, η απάντηση θα μας ικανοποιήσει, θα τη γνωστοποιήσω βεβαίως και στους Έλληνες πολίτες, και θέλω να ελπίζω ότι θα υπάρξει μια ικανοποιητική απάντηση. Και να κλείσουμε με κάτι διαφορετικό, γιατί έχετε όλο αυτό το διάστημα ασχοληθεί ιδιαίτερα με τα ζητήματα της ενέργειας, με τα ζητήματα της ενεργειακής φτώχειας. Το είχατε θέσει και στην Ursula von der Leyen πρόσφατα. Θα έχουμε συγκεκριμένα μέτρα για την αντιμετώπιση της ενεργειακής φτώχειας, και σας ρωτάω, γιατί σήμερα ξανά έχουμε τα ρεπορτάζ με τις υψηλές τιμές ρεύματος, με την προσπάθεια για επιδοτήσεις. Όλα αυτά δεν μοιάζει να ικανοποιούν πάρα πολύ τους πολίτες.
Κοιτάξτε, υπάρχει μια τραγική ολιγορία της ελληνικής κυβέρνησης. Σας θυμίζω ότι η κυβέρνηση αυτή κυβερνά 6 χρόνια. Άρα δεν υπάρχουν δικαιολογίες ότι κάποιοι πριν από την κυβέρνηση δεν έκανε καλά τη δουλειά της. Είναι 6 χρόνια που είναι υπεύθυνη και όφελε να έχει λάβει μέτρα. Η Ελλάδα λοιπόν έχει μια εξαιρετικά ασθενική αγορά σε σχέση σε θέματα ανταγωνισμού, έχει μια ανύπαρκτη αγορά στα θέματα της αποθήκευσης ενέργειας και έχει και μια αγορά η οποία ρυθμίζεται κατά 95% από το περίφημο χρηματιστήριο ενέργειας, όπου τιμές εκτοξεύονται στο Θεό και ξανακατεβαίνουν και κάποιοι έχουν τα λεγόμενα, όχι απλώς τα λεγόμενα, τα υπερκέρδη που ξεπερνούν πια κάθε λογική. Αυτά όφιλε η κυβέρνηση με δομικό τρόπο να τα έχει αντιμετωπίσει. Δυστυχώς δεν το έχει κάνει. Εγώ το θέμα αυτό της ενεργειακής φτώχειας το έθεσα στην κυρία Ούρσουλα von der Leyen, διότι θεωρώ ότι είναι μία πρωτοβουλία που πρέπει να πάρθει ασφαλώς και σε εθνικό επίπεδο, δηλαδή η ελληνική κυβέρνηση, αλλά πρέπει να δουν και σε ευρωπαϊκό επίπεδο με βάση την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει. Λυπάμαι να σας πω, η απάντηση της von der Leyen δεν με ικανοποίησε. Θέλω να ελπίζω τώρα πια και με την ιδιότητα του αρμόδιου για θέματα ενέργειας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, επειδή θα τα θέσω προφανώς αυτά τα θέματα στην καθημερινή λειτουργία του Κοινοβουλίου. Θέλω να ελπίσω ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα ακούσει τις προτάσεις που θα τις κάνουμε, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα, το οποίο χτυπά βάναυσα και χωρίς καμία ιδιαίτερη τεκμηρίωση τους Έλληνες πολίτες και πολύ περισσότερο τους οικονομικά και κοινωνικά ασθενέστερους. Θέλω πραγματικά να ελπίσω ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα ακούσει τις προτάσεις που ήδη έχουμε αρχίσει να διαμορφώνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την παρέμβαση. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη στο έργο σας, να ευχηθώ.